Θα την πάρω εκεί της, θα την πάρω εκεί της. Όχι, τα καμαράκια. Δεν πάτε καλά, δεν πάτε καλά, δεν πάτε καλά. Τι κάνεις ρε μαλάκα, δεν γαμίσου ρε. Τι κάνεις, ξυπνήστε ρε μαλάκες. Να αλλάξουμε εντελώς game. Το φάγατε. Τι κάνει! Δεν πιάνονταν, δεν πιάνονταν. Το στάδιο, έλα, το στάδιο. Να αλλάξουμε στάδιο, δεν είναι normal. Can you try? No. Maybe you can long. Do you see when the Jiggy is like on ball camp? He doesn't pay attention. Nice! No! Do you see the powers? Do you see the powers? These are not. Ναι, επειδή έχει plug, Oh my god! Mirkos, what are you doing, bro? Μαυρικό. Πίδα ρε, τι φοβάσαι. Nice. Oh my god, the lag. Nice. Let's go, bro. You're gone. Come on. Bro, shoot it. Come on. Μαλακία. Don't drop. See me. Γιατί ρε μαλάκα. Τζον, έλα εδώ να κάνεις μάρκα από πίσω. Κάποιος να κάνει μάρκα από πίσω. Γκολ! Γκολ! Έλα, react, γράψτε, react. Ζων πίσω. Διώχτε τι! Διώξτε! Πούτσα! Μαλάκα!